Ωραία. Ωραία Κωστή. Δώσ' του. Ναι, ναι. Εντάξει, γράφει. Μπράβο. Έλα, λυγίζει το καλάμι για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Απόχη έχουμε. Απόχη γάτζο. Τι απόχη ρε, γάτζο, το γάτζο το πιάσουμε. Βγάζει ένα κόκκινο βέβαια, εντάξει. Έρχεται. Σιγά σιγά, σιγά σιγά να δούμε τι είναι. Σιγά σιγά. Περίμενε, σιγά σιγά, φέρ το κοντά. Φέρ το κοντά. Ωραία. Στήρα είναι. Μου πες και μέσα. Για να δούμε. Συναγρίδα. Συναγρίδα. Τα αφήνω τώρα, τα αφήνω. Γεια σας. Περίμενε. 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 Ποιος το παυράκι ρε. Ποιος το παυράκι ρε. Πού τα το. Περίμενε ρε. Περίμενε να... Έλα, τράβα το πάνω. Μπράβο ρε μεγάλε. Ήρθε η ψαρούκλα. Ωραίο ψάρι. Πολύ καλό. Τι είναι αυτό ρε, φαγκρί είναι ή συναγρίδα. Συναγρίδα Ξέρεις ότι πρέπει να έχει κι άλλες από κάτω. Κοντά στις μαλακίες. Ρέζε από το βράχιο το πιάσαμε. Ναι ρε. Ναι, εγώ το έχεις. Πήγε να το φάει. Ναι, βάλ' το μέσα ρε. Δεν θα μας φύγει ρε πλάκα. Τι ρε βγάζεις να πάω. Έφυγε αυτό Μάριο. Φύγε ρε, πάμε να πιάσουμε το... Κάτσε και να χτυπήσει. Τι σκατά έγινε τώρα, τραβάει θα πάω. Αγκρί είναι. Αγκρί είναι. Καλό είναι καλό.